10 λέξεις, τις ακούτε συνέχεια, στις ειδήσεις, στη δουλειά, στην παρέα και κανείς δεν σας τις εξηγεί. Δεν χρειάζεστε προγραμματισμό, χρειάζεστε 10 σωστές εικόνες. Ξεκινάμε. 1. Τεχνητή νοημοσύνη. Πρώτα η ίδια η λέξη. Δεν είναι ένα πράγμα, είναι ομπρέλα. Από κάτω χωράνε πολλά. Το φίλτρο που πιάνει τα spam, ο αλγόριθμος που σας προτείνει τραγούδια, το σύστημα που διαβάζει ακτινογραφίες και το ChatGPT. Όλα λέγονται τεχνητή νοημοσύνη. Όταν όμως το λένε οι ειδήσεις σήμερα, σχεδόν πάντα εννοούν το τελευταίο. Αυτό που γράφει και μιλάει, εκεί θα μείνουμε. Μοντέλο. Η πιο παρεξηγημένη λέξη. Το ChatGPT δεν είναι τεχνητή νοημοσύνη, είναι εφαρμογή. Ένα κουτί για να γράφετε. Από πίσω τρέχει το μοντέλο. Και το μοντέλο είναι αρχείο. Ένα τεράστιο αρχείο με αριθμούς. Το μοντέλο είναι ο κινητήρας. Η εφαρμογή είναι το αμάξι. Γι' αυτό ακούτε για νέο μοντέλο, ενώ η εφαρμογή έχει το ίδιο όνομα. Άλλαξε ο κινητήρας, όχι το αμάξωμα. 3. Γλωσσικό μοντέλο. Το είδος που κυριαρχεί. Ξέρετε πως το κινητό σας μαντεύει την επόμενη λέξη. Πάρτε αυτό. Μεγεθύνετε το τρομακτικά. Αυτό ακριβώς κάνει. Διάβασε τεράστιο μέρος του διαδικτύου και έμαθε ένα πράγμα. Ποια λέξη ακολουθεί ποια. Δεν σκέφτεται πρώτα την απάντηση. Τη χτίζει κομμάτι-κομμάτι. Κάθε φορά διαλέγει ανάμεσα στα πιο αληθινά και πιο πιθανά. Γι' αυτό η ίδια ερώτηση δεν δίνει ποτέ η ίδια απάντηση. Κρατήστε τη φράση. Το πιο πιθανό. Θα την ξαναχρειαστούμε. 4. Εκπαίδευση. Η φάση που φτιάχνετε το μοντέλο. Διαβάζει για μήνες, μέχρι να πιάσει τα μοτίβα. Σαν να στέλνεις κάποιον να διαβάσει ολόκληρη βιβλιοθήκη πριν του κάνεις την πρώτη ερώτηση. 2 πράγματα να ξέρετε. Πρώτον, κοστίζει τρελά λεφτά. Δισεκατομμύρια λένε οι εκτιμήσεις. Επίσημα νούμερα δεν δίνει κανείς. Γι' αυτό ελάχιστοι μπορούν να το κάνουν. Δεύτερον, γίνεται πριν από εσάς. Η κουβέντα σας δεν αλλάζει το μοντέλο εκείνη τη στιγμή. Προσοχή όμως. Πολλές εταιρείες κρατάνε τις συνομιλίες και τις χρησιμοποιούν για την επόμενη έκδοση. Αν δεν το θέλετε, παρενεργοποιήστε το από τις ρυθμίσεις. 5. Δεδομένα εκπαίδευσης. Τι ακριβώς διάβασε. Βιβλία, άρθρα, φωτογραφίες, μουσική, κώδικα και εδώ είναι το αγκάθι. Όλα αυτά ανήκουν σε κάποιον. Συγγραφείς, φωτογράφοι, μουσική. Όλοι ρωτάνε το ίδιο. Ποιος σας έδωσε άδεια? Τα δικαστήρια το ψάχνουν ακόμη. Μία υπόθεση έκλεισε με συμβιβασμό. 1,5 δισεκατομμύριο δολάρια. Και προσέξτε που κρύφηκε. Όχι στο αν επιτρέπεται η εκπαίδευση. Στο από πού πήραν το υλικό. 6. Token. Εδώ μας αφορά άμεσα. Το κείμενο δεν πάει ολόκληρο μέσα. Κόβεται σε μικρά κομμάτια. Λέγονται tokens. Περίπου μισή με μία λέξη το καθένα. Και η χρέωση γίνεται ανά κομμάτι. Ο τρόπος που γίνεται το κόψιμο σχεδιάστηκε για τα αγγλικά. Το ίδιο κείμενο στα ελληνικά σπάει σε 2,5 φορές περισσότερα. Αυτό το πληρώνει όποιος φτιάχνει εφαρμογές. Εσάς σας αφορά αλλιώς. Η συζήτηση γεμίζει πιο γρήγορα. Και κάθε ελληνική υπηρεσία κοστίζει ακριβότερα από την αγγλική. Η γλώσσα μας βγαίνει ακριβή. 7. Παράθυρο συμφραζομένων. Πόσα κρατάει στο μυαλό του? Μέσα σε μία συζήτηση είναι σαν τραπέζι. Χωράει τόσα χαρτιά. Βάζετε καινούριο, πέφτει κάτι από την άλλη άκρη. Γι' αυτό σε μεγάλες συζητήσεις αρχίζει ξαφνικά να αντιφάσκει. Δεν χάλασε. Ξέχασε. Και δεν σας το λέει. 8. Παραισθήσεις. Η σημαντικότερη λέξη. Απάντηση που ακούγεται τέλεια και είναι λάθος. Επινοεί πηγές. Επινοεί ημερομηνίες. Επινοεί βιβλία που δεν γράφτηκαν ποτέ. Δεν το κάνει από κακία. Δεν λέει ψέματα. Για να πεις ψέματα χρειάζεσαι πρόθεση. Θυμηθείτε τι κάνει. Παράγει το πιο πιθανό κείμενο. Και το πιο πιθανό δεν είναι πάντα το αληθινό. Αυτό δεν έχει λυθεί. Οπότε, αριθμοί, ονόματα, ημερομηνίες,
Τα τσεκάρετε μόνοι σας. 9. Deepfake. Ο πιο άμεσος κίνδυνος. Ψεύτικο βίντεο, ψεύτικη φωνή. Υπαρκτός άνθρωπος να κάνει κάτι που δεν έκανε ποτέ. Και δεν μιλάμε μόνο για πολιτικούς. Μιλάμε για το τηλεφώνημα όπου ακούτε τη φωνή του παιδιού σας να ζητάει επειγόντως χρήματα. Η φωνή είναι φτιαχτή. Φτάνουν λίγα δευτερόλεπτα ηχογράφησης. Από τον Αύγουστο του 2026 η Ευρώπη έβαλε κανόνες. Πρέπει να ξέρετε πότε μιλάτε με μηχανή και το υλικό της τεχνητής νοημοσύνης πρέπει να σημαίνεται. Στην πράξη όμως οι σημάνσεις παρακάμπτονται. Οπότε ο πιο σίγουρος έλεγχος παραμένει ο παλιός. Κλείνετε και τηλεφωνείτε εσείς. 10. Πράκτορες. Η λέξη της χρονιάς. Μέχρι τώρα εσείς ρωτάτε. Αυτό απαντάει. Ο πράκτορας κάνει το επόμενο βήμα. Εκτελεί. Ψάχνει στο διαδίκτυο. Ανοίγει προγράμματα. Συμπληρώνει φόρμες. Στέλνει μηνύματα. Κλείνει εισιτήρια. Εκεί πάει όλος ο κλάδος. Και εκεί θα ακούτε τις περισσότερες υποσχέσεις. Μια συμβουλή. Κάθε φορά που βλέπετε εντυπωσιακή επίδειξη, κρατήστε επιφύλαξη. Η απόσταση ανάμεσα στη σκηνή και στην καθημερινή χρήση είναι ακόμη μεγάλη.